προβληματισμό του για το τι γίνεται με τον αθλητισμό από εδώ και πέρα, μας εξέφρασε ο ραδιοφωνικός παραγωγός του Team Radio 102, Βασίλης Τσίγκος, που εδώ και αρκετά έτη βγαίνουν τον αέρα της Κρήτης μαζί με τον Φώτη Ξενακάκη από την όμορφη πόλη του Ρεθύμνου. Η εκπομπή Sports Monday ασχολείται με όλα τα αθλητικά θέματα της Κρήτης, έχοντας μεγάλη απήγηση από τον κόσμο. Σήμερα λοιπόν καλεσμένος μας είναι ο ραδιοφωνικός παραγωγός Βασίλης Τσίγκος. Πού πιστεύεις ότι μπορεί να οδηγηθεί αυτό το κομμάτι της πανδημίας με βάση τον αθλητισμό? Είναι για καλό όλο αυτό, δηλαδή, γιατί ο αθλητισμός έχει παραγωνιστεί. Μιλάμε για κλίνες, μιλάμε για νοσοκομεία, μιλάμε για οικονομία, αλλά για τον αθλητισμό δεν μιλάει ο πολύς ο κόσμος. Τι πιστεύεις ότι γίνεται? Κοίταξε, είναι λογικό να περνάει ο αθλητισμός αυτή τη στιγμή σε δεύτερη μοίρα, ότι όπως έχουμε δει τα νοσοκομεία, τα πάντα όλα είναι γεμάτα, έχουν δώσει μεγάλη βάση πάνω σε αυτά. Αλλά δεν πρέπει να τον αφήνουν και τον αθλητισμό. Εγώ εκεί εστιάζω λίγο περισσότερο. Σίγουρα ότι κάποια στιγμή, τώρα νομίζω διάβαζα εχθές ότι 21 του Δεκέμβρη θα ανοίξουν κάποια στιγμή τα πράγματα, θα ξαναμπούν μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα η χρονιά η φετινή δεν θα είναι όπως είναι οι άλλες χρονιές. Σε οτιδήποτε άθλημα και αν είναι αυτό, πρέπει να το εμπεδώσουμε αυτό το πράγμα, το βάλουμε καλά στο μυαλό μας. Και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και οι ίδιοι. Και οι ίδιοι. Ο καθένας από τη μεριά του. Είτε αυτός είναι δημοσιογράφος, είτε αυτός είναι αθλητής, είτε αυτός είναι πρόεδρος σε μια ομάδα. Που σίγουρα αυτοί οι άνθρωποι τώρα έχουν να υπομισθούν το μεγαλύτερο βάρος. Το οικονομικό, να δουν τι θα κάνουν με τις ομάδες τους. Οι αθλητές είναι πάρα πολύ δύσκολο να τους ξαναβάλεις αυτή τη στιγμή. Έχουν κάτσει ήδη 1,5 μήνα. Δηλαδή θα τους ξαναβάλεις σε μια μήνυ προετοιμασία. Εκεί θα είμαστε σίγουροι ότι έχουμε να κάνουμε με σίγουρους και να χτυπήσω για ξύλο τραυματισμούς. Οπότε πρέπει να πάμε σε μια χρονιά η οποία θα πούμε, όπα παιδιά, εδώ πέρα σβήνουμε λίγο. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα, δεν μπορούμε να κάνουμε, είναι η υγεία μας πάνω απ' όλα. Εφόσον υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Πρέπει να συνεχίσουμε να δούμε τι θα κάνουμε από εδώ και στο εξής, για να δούμε πώς θα τα καλύψουμε όλα αυτά που χάσαμε τόσο καιρό. Και εντάξει, μιλάμε για τον αθλητισμό που σίγουρα οι μεγάλες κατηγορίες παίζουν ακόμα. Κάποιες, βλέπουμε την μπάσκετ, το μπάσκετ, την Α1, το ποδόσφαιρο, τη Super League να παίζουν. Από εκεί και μετά όμως τι γίνεται? Δηλαδή η πολιτεία πρέπει να βοηθήσει και αυτή πάρα πολύ σε ό,τι αφορά αυτές τις ομάδες. Οικονομικώς μπορεί να βοηθήσει σε πολλά πράγματα. Υπομονή θέλει και δύναμη που λέμε, να δούμε πώς θα μας πάει. Εγώ δεν είμαι. Πιστεύεις ότι παίρνουν από αυτό? Εγώ δεν είμαι αθλητής, δεν είμαι μέσα στο κομμάτι. Ασχολούμαι με μια ομάδα ποδοσφαίρου στο Ρεθύμνο. Ναι, ξέρω. 13 χρόνια με το μπάσκετ ήμουνα μέσα στα πράγματα. Είδα πώς είναι τα πράγματα και βλέπω και τώρα πώς είναι τα πράγματα. Δηλαδή, βλέπω μια ομάδα που με βοηθάω σε εισαγωγικά στην ομάδα του Αστέρα Ρεθύμνου στο Ρεθύμνο, ο οποίος παίζει καλά εθνική. Ο Αστέρας Ρεθύμνου όμως έχει ένα άλλο μοντέλο, το οποίο αυτό το μοντέλο δεν το έχει βγει τόσο πολύ σε κακό. Δηλαδή, ένα μοντέλο που κατά τη γνώμη μου πρέπει να ακολουθήσουν και άλλες ομάδες. Είναι το μοντέλο των μικρών, της ακαδημίας. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε 280 παιδιά ακαδημία. Αυτή τη στιγμή στη ΓΑΜΑ Εθνική που πρέπει να παίζουν 2 αναγκαστικά, στον Αστέρα σε κάθε αγώνα παίζουν 5 και 6. Και όχι γιατί δεν έχουμε μεγάλους, είναι άξια τα παιδιά για να παίξουν. Και νομίζω ότι όλες οι ομάδες στην Ελλάδα, είτε αυτό είναι βόλεϊ, είτε αυτό είναι ποδόσφαιρο, είτε αυτό είναι μπάσκετ, πρέπει να ακολουθήσει λίγο το μοντέλο των ακαδημιών. Αυτό θα τους κρατήσει. Γιατί οικονομικώς τώρα, αν πάρεις ένα παίχτη 10-15 χιλιάρικα από εδώ κάτω τη μέση και λέω Παναγία μου, τι γίνεται, παιδιά, δεν θα έχει την δυνατότητα πλέον. Οπότε μπορούμε να. Έχεις απόλυτο δίκιο. Κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Και λογικά. Πρέπει και οι παράγοντες και οι αθλητές αλλά και η πολιτεία μετά από αυτό το συσσαγωγικά στραπάτσο που έχουμε πάθει γενικά με την πανδημία, πρέπει να μάθουμε από κάποια πράγματα που μας έχουν συμβεί τώρα που τα βιώνουμε και να μας γίνει πράξη και σαν παράδειγμα για την επόμενη φορά να είμαστε λίγο πιο προετοιμασμένοι. Γιατί έχω την εντύπωση ότι δεν ήμασταν και τόσο καλά προετοιμασμένοι. Καθόλου. Ειδικά ένα τύπου πανδημία που περνάμε τώρα, ο ελληνικός αθλητισμός τον περνούσε χρόνια. Έτσι το βλέπαμε όλοι. Δεν βλέπαμε τρομερή υποστήριξη από την πολιτεία πάνω στα αθλήματα. Οποιαδήποτε κυβέρνηση και αν υπήρχε απάνω, χωρίς να θέλω να
πολιτικοποιηθώ πάνω σε αυτό το κομμάτι. Πάντα ο αθλητισμός παίρνει σε δεύτερη μοίρα. Είχε να κάνει μόνο με τους μεγάλους, δηλαδή Super League Α1, ό,τι μπορούσαν αυτοί και κάνανε. Από εκεί και στο εξής, όλοι οι υπόλοιποι περνούσαν πάντα σε δεύτερη μοίρα. Έπρεπε από μόνοι τους να καταφέρουν οι προέδροι, οι ομάδες, να βγάλουν τα έξοδά τους, να βγάλουν τα πράγματά τους, να είναι όλα έτοιμα. Οπότε ήρθε και η πανδημία, που για μένα στον αθλητισμό βάσει ακαδημιών, αυτό που σας είπα πριν, μπορεί να κάνει και καλό. Δηλαδή μπορούμε να δούμε και λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Όπα, παιδιά, έχουμε ακαδημίες από πίσω, έχουμε παιδιά, γιατί να πάμε να πληρώνουμε τον ξένο. Είδαμε τον Παναθηναϊκό πρόσφατα, με οικονομικά προβλήματα που τον στήριξαν οι ακαδημίες του. Δηλαδή είναι άλλο ένα μοντέλο ακόμα, το οποίο πρέπει να κινηθούμε πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο, δεν είμαι ο ειδικός για να σας πω ότι είναι εύκολο, δεν είναι. Αλλά βλέποντάς το στην ομάδα που είμαι αυτή τη στιγμή, δηλαδή και ασχολούμαι με αυτή την ομάδα, το βλέπω και είναι τρομερά εφικτό. Εντάξει, δεν είμαστε εμείς ειδικοί που ούτε γιατροί να παίρνουμε αποφάσεις και να λέμε τη γνώμη μας σε επιστημονικό κομμάτι, αλλά είμαστε μέσα στον χώρο του αθλήματος και εγώ ξεκίνησα αυτή την ενότητα διαπιστώντας ότι, και το είπες και εσύ, ότι ο αθλητισμός έχει περάσει σε δεύτερη μοίρα, καλώς βέβαια, συσσαγωγικά, γιατί προέχει η υγεία, αλλά αν περάσουν όλα αυτά πρέπει να γίνει αυτό που λέμε το reboot και να ξεκινήσουν όλα υπό νέες βάσεις και υπό νέες συνθήκες. Τουλάχιστον αυτή είναι η γνώμη μου εμένα. Ναι, μα ούτως ή άλλως κάτι τέτοιο θα γίνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει. Δεν θα το δούμε αυτό το restart, ας το πούμε, παντού. Έτσι. Τώρα από εκεί και πέρα είναι το πώς θα το εισπράξει κάθε ομάδα. Έτσι. Το πώς θα κινηθεί κάθε ομάδα. Μια ομάδα που δεν έχει από πίσω της, όχι κόσμο, ακαδημίες, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο για αυτή. Το βλέπουμε και εδώ, εμείς στο Ρέθυμνο, το βλέπουμε γενικά στην Κρήτη. Η Κρήτη, δόξα τω Θεώ, επειδή και στην εκπομπή που κάνουμε με το Φώτη, τον Τζενικάκη, την αθλητική εκπομπή, δίνουμε πολύ μεγάλη βάση πάνω στις ακαδημίες και αφιερώνουμε ένα ολόκληρο μήνα, εμείς κάνουμε κάθε Δευτέρα, αλλά ένα ολόκληρο μήνα τις Δευτέρες στις ακαδημίες, οποιαδήποτε αθλήματος. Και έρχονται και παίρνουν βήμα για να μας πούν τα προβλήματά τους και γενικώς. Σας πληροφορώ ότι αυτή τη στιγμή στο Ρέθυμνο, μιλάω για το Ρέθυμνο εδώ πέρα, στο ποδόσφαιρο, μόνο στο ποδόσφαιρο θα σας πω, ασχολούνται κοντά στα 1.400 παιδιά. Από την περσινή... Τεράστιο νούμερο. Ναι, 1.400 παιδιά σε μια πόλη η οποία είναι 25-30.000 κατοίκων, έτσι. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο και πολύ καλή δουλειά που γίνεται εδώ. Τώρα από εκεί και πέρα, και βλέπουμε και φεύγουν και παιδιά κάθε χρόνο, ανεβαίνουν απάνω, Παναθηναϊκούς, Ολυμπιακούς, ΠΑΟΚ. Η Γερμανία έχει πάει ένα παιδί τώρα στη Χόφενχάιν. Μιλάμε για πολύ καλή δουλειά. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν πάρα πολύ καλοί προπονητές. Πρέπει να το εκμεταλλευτούν αυτό οι μεγάλες ομάδες. Ξεκάθαρα. Πλέον δεν έχουμε και άλλη επιλογή. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Οικονομικώς είμαστε. Μην περιμένετε λεφτά από το κράτος και από αυτά. Άντε να σας δώσει. Εδώ πέρα, ας πούμε, στην Κρήτη, η περιφέρεια Κρήτης βοήθησε πάρα πολύ τις ομάδες της ΓΑΜΑ Εθνικής, πληρώνοντάς το τα μεταφορικά, δηλαδή το λεωφορείο. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Λίγο-λίγο να ό,τι απορροφήσουν από το κράτος και μετά ό,τι κάνουν μόνοι τους. Ωραία, Βίλη, Βασίλη, Μπίλη, γιατί έτσι σε βρήκα. Λοιπόν, ελπίζω να τα πούμε καλύτερα, ενώ κάποια άλλη στιγμή, γιατί και η σύνδεση μας δεν μας βοηθάει τόσο καλά. Και εικόνα και του ήχου, έδωσες μία άλλη διάσταση σε όλο αυτό το κομμάτι και κυρίως το κομμάτι των ακαδημιών, που είναι νομίζω το μέλλον. Ναι. Να το δούμε λίγο πιο θετικά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, παιδιά. Αυτό είναι, προχωράμε.